Λέτε πως πίνετε ναρκωτικά, να κάνετε σεξ στα κρυφά. Λέτε πως έχετε όπλα πολλά, μα πάτε στα τζάμπα και παίρνετε αυτά. Ξένια 69, ψευτική ράπε στα γαφρά. Βάζετε λεφτά στο OnlyFans, το πουλί σας είναι 5 χιλιοστά. Το δικό μας είναι 30 εκατοστά. Κατσένεις και πολλά, θέλετε 5 ευρώ να πάρετε μια τυροπιτά. Τα λερίζετε από τη μαμά, τους γίνει χαρτομαγιλά.